Γίνεται όταν ο κόσμος προσπαθεί να σε στριμώξει σε ένα καλούπι που δεν σου ταιριάζει? Και τι συμβαίνει όταν για να επιβιώσεις κόβεις κομμάτια από τον εαυτό σου? Στην αρχαία Ελλάδα αυτό το ερώτημα είχε όνομα. Σήμερα θα ξαπλώσουμε κυριολεκτικά στο προκρούστο κρεβάτι και σου υπόσχομαι δεν θα σε κόψουμε. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψεις ποιος ήταν πραγματικά ο Προκρούστης, πώς τον τιμώρησε ο Θησέας, τι συμβολίζει το κρεβάτι του και γιατί μας αφορά σήμερα πιο πολύ από ποτέ. Καλώς ήρθες στο κανάλι The Skeptics Pantheon και το πρώτο επεισόδιο Μύθοι του μυαλού, τη σειρά που φέρνει τους αρχαίους μύθους στο τιβάνι του ψυχολόγου. Ο Προκρούστης ήταν ένας από τους πιο ψυχαναγκαστικούς τύπους της μυθολογίας. Άκου να δεις τώρα. Ο Προκρούστης, γνωστός και ως Δαμαστής, ήταν ληστής και δολοφόνος στην αρχαία Αττική, κοντά στην Ελευσίνα. Ζούσε δίπλα στον δρόμο που οδηγούσε στην Αθήνα και είχε έναν ιδιαίτερο ξενώνα για τους περαστικούς, όχι Airbnb προφανώς. Μιλάμε για κανονικό θρίλερ. Ερχόσουν κουρασμένος από το δρόμο, σου έλεγε «Έλα κάτσε να ξαπλώσεις». Και εκεί άρχιζε η φρίκη. Είχε ένα μόνο κρεβάτι και όλοι έπρεπε να χωρέσουν σε αυτό. Αν ήσουν πιο ψηλός από το κρεβάτι του, σου έκοβε τα πόδια. Αν ήσουν πιο κοντός, σε τέντωνε μέχρι να φτάσεις. Ακριβώς όπως ακούγεται, ένας χασάπης με ομογόρα στάνταρτς. Αλλά το καλύτερο, ο Προκρούστης δεν έφτιαχνε ποτέ άλλο κρεβάτι. Και δεν ήταν ότι του έλειπαν τα έπιπλα, σκοπός του ήταν ο βασανισμός. Και τότε έρχεται ο Θησέας, ο γνωστός ήρωας που δεν σήκωνε μίγα στο σπαθί του. Βλέπει το ξενοδοχείο της φρίκης και τι έκανε? Για να ξαπλώσεις λίγο κι εσύ στο κρεβατάκι σου, φίλε Προκρούστη. Τον ξαπλώνει λοιπόν και του εφαρμόζει τη δικιά του θεραπεία. Τραγική ηρωνία? Όχι. Αρχαία δικαιοσύνη? Ναι. Εσείς τι πιστεύετε γι' αυτό? Πείτε τη γνώμη σας στα σχόλια. Ο μύθος είναι διαχρονικός. Ο όρος Προκρούστιο κρεβάτι έχει μείνει μέχρι σήμερα. Το κρεβάτι του Προκρούστη συμβολίζει τα άκαμπτα κοινωνικά πρότυπα και κανόνες που μας πιέζουν να ταιριάξουμε σε ένα καλούπι. Όποιος ξεχωρίζει, κόβεται. Όποιος υστερεί, τραβιέται βία για να φτάσει στο μέτρο των άλλων. Όταν κάποιος θυσιάζει την αλήθεια του για να χωρέσει στις απαιτήσεις των άλλων, ζει σε ένα διαρκές τέντομα ή κόψιμο του εαυτού του. Αυτό οδηγεί σε ψυχική φθορά και απώλεια ταυτότητας. Τέλος, ο Προκρούστης είναι η εσωτερική ή εξωτερική φωνή που λέει «Πρέπει να είσαι έτσι για να σε δεχτούν». Η βία που ασκούσε στους ξένους συμβολίζει τη βία που δεχόμαστε ή ασκούμε στον εαυτό μας όταν αρνούμαστε την ευθετικότητα και επιβάλλουμε ξένα μέτρα στη ζωή μας. Πόσες φορές έκοψες τον εαυτό σου για να ταιριάξεις? Πόσες φορές έκανες stretch τον χαρακτήρα σου για να σε αγαπήσουν, να σε δεχτούν, να σε προωθήσουν? Πόσες φορές αισθάνθηκες ότι κάτι μέσα σου έσπασε μόνο και μόνο για να είσαι φυσιολογικός? Αυτό είναι το κρεβάτι του Προκρούστη και όλοι μας το έχουμε δει. Κάποιοι έχουμε ξαπλώσει σε αυτό. Ζούμε ακόμα με προκρούστια κρεβάτια. Παιδεία που αγνοεί τη διαφορετικότητα, κοινωνικά πρότυπα που δεν μας χωράνε, δουλειές που μας τεντώνουν ή μας κόβουν, social media που απαιτούν να είσαι τέλειος, όμορφος, ιδανικός, οι σχέσεις που απαιτούν να είσαι κάτι που δεν είσαι. Ο Προκρούστης μπορεί να είναι νεκρός, αλλά τα κρεβάτια του υπάρχουν ακόμα και είναι παντού. Αλλά τώρα ξέρεις να τα αναγνωρίζεις και να πεις «Κόψε εσύ το κρεβάτι σου, όχι εμένα». Αν αυτό το βίντεο σου μίλησε, άφησέ μου στα σχόλια μια στιγμή που ένιωσες εγκλωβισμένος σε κρεβάτι άλλων. Κάνε εγγραφή για να δούμε μαζί και άλλους μύθους που ξεσκεπάζουν το ανθρώπινο μυαλό. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για την τραγωδία της Μύδιας. Και θυμήσου, οι μύθοι δεν είναι παλιωμοδίτικοι. Είναι καθρέφτες του σήμερα και ίσως και του εαυτού μας. Μείνε συντονισμένος στο Μύθι του μυαλού, εκεί που η μυθολογία ξεσκεπάζει την ψυχολογία.